αποφάσισε, παίρνοντας αέρα φυσικά από τον Όμο Χατζηδάκη, να επιτεθείτε ακόμα μια φορά με πολυπληθείς δημιουργίες των ΜΑΤ και δυνάμεις της αστυνομίας στον χώρο των εγκαταστάσεων των πετρελαίων. Συνέλαβαν, έστειλαν στο αυτόφορο και στα δικαστήρια σαν να είναι εγκληματίες τους συναδέλφους στα πετρέλαια που δίνουν εδώ και μήνες ένα δίκαιο αγώνα. Βλέπετε, είναι έγκλημα για την εργοδοσία και την κυβέρνηση να αγωνίζεσαι, να μιλάς, να διεκδικείς μια καλύτερη ζωή. Είναι έγκλημα η οργάνωση των εργαζομένων στα σωματεία. Για εμάς, έγκλημα είναι τα θανατηφόρα εργατικά ατυχήματα, όπως πρόσφατα στην Κόσκο. Έγκλημα είναι η μισθή πείνας, οι περικοπές των συντάξεων, το τζογάρισμα των ασφαλιστικών μας ταμείων. Έγκλημα είναι η φτώχεια, η αύξηση σε ρεύμα, αγαθά πρώτης ανάγκης, πετρέλαιο και φυσικό αέριο. Έγκλημα είναι να χτυπάνε τις συνδικαλιστικές ελευθερίες, το δικαίωμα στην απεργία. Η αυταρχική προσπάθεια της Ενεργία βρίσκει πρόσφορο έδαφος και στήριξη και από τη σημερινή, αλλά και από όλες τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Θέλουν να διαλύσουν κάθε κεκτημένο, να αλλάξουν συστήματα τις συμβάσεις, στοχεύοντας έτσι στη μεγαλύτερη κερδοφορία, στη μεγαλύτερη εκμετάλλευση των εργαζομένων. Θέλουν να ξεπερδεύουν με τις συνδικαλιστικές οργανώσεις και τα σωματεία. Μόνο έτσι μπορεί η κάθε Ενεργία και η Ενεργία να εξασφαλίσει την εγκλειστοποίηση της κερδοφορίας. Η άνατρη επίθεση της Ενεργία στους εργάτες αγωνιστές προκάλεσε οργή και κύμα αντιδράσεων. Για πάρα πολλές ώρες οι συνάδελφοι ήταν περικυκλωμένοι από δυνάμεις των ΜΑΤ, χωρίς νερό, χωρίς φαγητό, χωρίς φάρμακα, με τις δυνάμεις καταστολήμητες να ρίχνουν τρότου λάψης σε εγκαταστάσεις πετρελαίων και να επιτίθονται με δακρυγόνα την επόμενη μέρα έξω από τα δικαστήρια. Πέρα από την οργή όμως, σηκώθηκε ένα τεράστιο κύμα αλληλεγγύης, όχι μόνο στην Καβάλα, αλλά και πανελλαδικά, από σωματεία, ομοσπονδίες και εργατικά κέντρα. Εμείς λοιπόν τους ξεκαθαρίζουμε ότι δεν θα σταματήσουν τα γκλόπτους τον δίκαιο αγώνα μας με το ψωμί μας. Δεν θα τους αφήσουμε να μας στερήσουν τη ζωή που μας αξίζει. Η κερδοφορία της Ενεργία είναι τεράστια. Πήραν 100 εκατομμύρια ευρώ δάνειο από την Ευρωπαϊκή Ένωση με εγγυητή το ελληνικό κράτος, με δικά μας λεφτά δηλαδή, για στήριξη μέσα στην πανδημία και προχώρησαν αμέσως σε απολύσεις και μειώσεις μισθών. Αυτή είναι η ανάπτυξή του, συνάδελφοι. Οι κυβερνήσεις που διαδέχονται η μία την άλλη όλα αυτά τα χρόνια νομοθετούν τις μειώσεις μισθών και συντάξεων, καταργούν τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, έφεραν τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας και τώρα με τον νόμο Χατζηδάκη έρχονται να αποτελειώσουν ό,τι έχει απομείνει. Το 8ωρο, τις υπερορίες σε ρεπό, δουλειά τις Κυριακές, ποινικοποίηση της συνδικαλιστικής δράσης. Κάνουν πράξεις λοιπόν όλες τις επιθυμίες του Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχάνων και των Εφοπλιστών. Νόμος για αυτούς είναι το να γίνουμε δούλοι στον 21ο αιώνα. Νόμος για εμάς είναι το δίκαιο του εργάτη. Η ανάπτυξή τους είναι η δική μας μισθή πείνας, οι ελαστικές σχέσεις εργασίας, οι απολύσεις, οι σακατεμένοι εργάτες, η απλήρωτη δουλειά. Η επίθεση στους εργαζόμενους των πετρελαίων είναι επίθεση προς όλους μας, όλους τους εργαζόμενους συνολικά. Θέλουν να επιβάλλουν συγκύχθειος παντού, να μην κουνιέται φύλλο. Δεν θα σταματήσουν πουθενά, συνάδελφοι. Θα αξιοποιήσουν οποιαδήποτε μορφή καταστολής για να πετύχουν το στόχο τους, που είναι η μεγαλύτερη κερδοφορία με τη συντριβή των δικών μας εργατικών δικαιωμάτων. Να βγουν συμπεράσματα, συνάδελφοι, από το ότι χρειάστηκε να κινητοποιήσουν δυνάμεις καταστολής από όλη την Ελλάδα για να επιτεθούν σε 200 εργάτες που δεν έχουν σκοπό να κάνουν πίσω. Να βγουν συμπεράσματα από τη στάση της πλειοψηφίας του Δημοτικού Συμβουλίου και των τοπικών μέσων μαζικής ενημέρωσης που ουσιαστικά γύρισαν την πλάτη στους εργαζόμενους των πετρελαίων. Εργοδοσία και κυβέρνηση φοβούνται την οργάνωσή μας. Ξέρουν πολύ καλά ότι έχουμε τη δύναμη στα χέρια μας. Εμείς παράγουμε τα πάντα, εμείς βάζουμε μπρος τις μηχανές για να βγει η παραγωγή και χωρίς εμάς κυριολεκτικά το γρανάζι δεν θα γυρίσει. Από την πρώτη στιγμή, το σωματείο μας βρέθηκε στο πλευρό σας, συνάδελφοι. Ανοίξατε το ζήτημα του αγώνα σας σε συναδέλφους από διάφορους κλάδους και χώρους δουλειάς.
Καλούμε τώρα όλο το λαό να σταθεί στο πλευρό των συναδέλφων μας που αγωνίζονται. Έχει αποδειχθεί στην πράξη ότι μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό. Καλούμε κάθε εργαζόμενο να βγάλει συμπέρασμα, να κατανοήσει την αναγκαιότητα οργάνωσης στα σωματεία. Μόνοι μας είμαστε φτερό στον άνεμο. Καλούμε τους συναδέλφους μας στα πετρέλαια να μην κάνουν ούτε βήμα πίσω, όσο και αν σφίξει ο τυλιός από εδώ και πέρα. Ο αγώνας σας είναι αγώνας όλων μας. Οι εργαζόμενοι στην Καβάλα, με τη δική σας τάση όλο το προηγούμενο διάστημα, υψώθηκαν ακόμη περισσότερο. Να συλλογιστούμε, συνάδελφοι, στο τι αφήνουμε για τους επόμενους. Ότι με τον αγώνα των συναδέλφων στα πετρέλαια έγινε ένα βήμα να αφήσουμε ένα καλύτερο μέλλον στα παιδιά μας. Ο εργασιακός μεσαίωνας που ζούμε ήδη στο πετσί μας πρέπει να βρει μπλόκο από τους ίδιους τους εργαζόμενους. Οργάνωση λοιπόν παντού, στα σωματεία, κανένας μόνος του σε όλα αυτά που φέρνουν, να συγκρουστούμε με την πολιτική που τσακίζει κάθε πλευρά της ζωής μας. Συνάδελφοι στα πετρέλαια, δύναμη, ψηλά το κεφάλι, είμαστε στο πλευρό σας για να τους δείξουμε τη δύναμή μας. Ούτε βήμα πίσω, συνεχίζουμε ακόμη πιο δυναμικά.